Εντάξει. Λοιπόν, καλημέρα. Καλημέρα στον κύριο Σπύλιο Διβανό, καλημέρα στον κύριο Πανοσκουρλέτη. Καλημέρα. Καλημέρα και σας. Καλημέρα στους δύο συναδέλφους, τον Δημήτρη Χατζηνικόλα και τον Νίκο Κωστέφο. Χρόνια πολλά. Να είμαστε, να είμαστε καλά, να έρθουν καλύτερες ημέρες. Λοιπόν, κύριε Σκουρλέτη, ποιο είναι το σχόλιο σας τώρα για όλα αυτά που βλέπουν το φως της δημοσιότητας σε σχέση με τη Φωλή-Φωλή, με τα 80 χιλιάδικα, με τον κύριο Μπαλαούρα? Υπάρχει θέμα εκεί ή είναι κενό περιεχομένου και προσπαθεί να το εργαλειοποιήσει η Νέα Δημοκρατία? Το σχόλιο μου περισσότερο κατατείνει σε αυτό που είπατε στο τελευταίο μέρος της ερώτησής σας. Ότι τη στιγμή που έχει φανεί ότι έχει χαθεί ο έλεγχος, τη στιγμή που η κυβέρνηση αδυνατεί να απαντήσει στα ερωτήματα που θέτει η ίδια η κοινωνία σε σχέση με τους χειρισμούς του δεύτερου κύματος της πανδημίας, ξαφνικά βγαίνουν διάφορες υποθέσεις από το ψυγείο και με έναν ακατανόητο και πλήρως αναξιόπιστο τρόπο προσπαθούν να εμπλέξουν πρόσωπα τα οποία σχετίζονται με μα τον ο κύριος Μπαλαούρας. Δεν δέχθηκε τίποτα τέτοιο. Τι δέχθηκε? Δεν δέχθηκε τίποτα τέτοιο όπως παρουσιάστηκε από μια μερίδα των μέσων μαζικής ενημέρωσης. Αλλά... Και τα τέσσερα εμπλεκόμενα ονόματα με απόλυτη σαφήνεια είπανε ότι δεν έχει καμία αλήθεια τα όσα ο bodyguard εκεί της οικογένειας Κοτσολιούτσου στέλνει στα mail. Ναι. Όλος ο τρόπος φαίνεται ότι είναι εντελώς στημένος. Εκείνο όμως που πραγματικά είναι εξωφρενικό είναι η εργαλειοποίηση τέτοιων υποθέσεων από μεριά της Νέας Δημοκρατίας. Γιατί εσείς θα το αφήσετε να πέσει κάτω, κύριε Σκούρτο? Όχι, θα σας πω το εξής. Δεν είναι αναμενόμενο πολιτικά ότι θα επιτεθούν και θα προσπαθήσουν να σας θυμώσουν? Δεν είναι αναμενόμενο πολιτικά όταν έχουμε ξεπεράσει τις 4.500 νεκρούς. Δεν είναι αναμενόμενο. Είναι ανατριχιαστικό και θα έλεγα και πολιτικά χυδαίο. Για πάμε και στον κύριο Λιβανό να σας το απαντήσει. Ένα τελευταίο. Ναι. Καλό τον οποιονδήποτε μας βλέπει αυτή τη στιγμή να ψάξει στο διαδίκτυο και να δει τις εκατοντάδες φωτογραφίες πρωτοκλασσά των υπουργών και στελεχών της Νέας Δημοκρατίας που μπεκρόπιναν με την οικογένεια Κοτσολιούτσου και είχαν σχέση όλα τα προηγούμενα χρόνια. Δηλαδή εδώ πέρα πρόκειται περί μιας αντιστροφής της πραγματικότητας. Κύριε Λιβανέ, κύριε Λιβανέ, τι λέτε? Ναι, καταρχήν χρόνια πολλά σε όλους τους συμπολίτες μας που μας βλέπουν. Να δώσουμε ένα μήνυμα αγάπης, κοινωνικής συνοχής για αυτά τις χριστουγεννιάτικες μέρες περίεργες που έρχονται. Τώρα τι αγάπης, εδώ τους λέτε τα ταραβεριτζίδες και σας λένε ότι μεκροπήλατε με τους κουτσολιούτσους. Αν μου επιτρέπετε. Δεν το βλέπω πολύ αγάπη. Να καταλήξουμε ότι το μεγάλο μήνυμα είναι ότι πρέπει να στηρίξουμε όλοι τον εμβολιασμό και να εμβολιαστούμε μόλις έρθει η σειρά μας. Τώρα, όσον αφορά στο θέμα της Φωλή-Φωλή, αντιλαμβάνομαι την δυσκολία να τοποθετηθεί ο κύριος Σκουρλέτης και όλα τα στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, διότι βρίσκονται σε μια πολύ δύσκολη θέση. Εκτιμώ ότι του ξέφυγε η έκφραση «μπεκροπίνουν» και η ένταση την οποία προσπαθεί να προκαλέσει. Η Νέα Δημοκρατία δεν έφερε στο φως της δημοσιότητας το θέμα της Φωλή-Φωλή. Αυτό προέκυψε από τη δημοσιογραφική έρευνα και την έρευνα της PwC που ενεργήθηκε από τους μετόχους. Ναι, αλλά δεν την υιοθετήσατε, δεν κρατήσατε πισινή. Τους είπατε ταραβεριτζίδες από την πρώτη στιγμή. Θεωρήσατε απριόρι ότι έχουν γίνει αυτές οι συναλλαγές. Αν μου επιτρέπετε, είναι ένα τεράστιο σκάνδαλο οικονομικό το οποίο δεν πρέπει να χαθεί. Αμαυρώθηκε η επιχειρηματικότητα στη χώρα μας. Και το μεγάλο πολιτικό θέμα για μένα, το οποίο πρέπει να απαντήσει ο κύριος Τσίπρας και ο εκπρόσωπός του εδώ, ο κύριος Σκουρλέτης, είναι γιατί επί των ημερών του δεν έκανε τίποτα για να σταματήσει αυτήν την διολίσθηση από την νομιμότητα. Πού τα βλέπετε αυτά, γιατί ψεύδεστε, γιατί συνεχίζετε να ψεύδεστε? Μην εξάπτεστε. Όταν δεν μπορείτε να απαντήσετε για τους νεκρούς που υπάρχουν στη χώρα, που τα έχετε κάνει η θάλασσα, ανακαλύπτεται τέτοιες στιμένες ιστορίες. Βέβαια. Λοιπόν, είναι για να εκνευρίζεται κανείς. Να απαντήσετε λοιπόν για τις σχέσεις των εξωχώριων εταιριών που είχαν με την οικογένεια Κοτσολιούτσου, μέλη της οικογένειας του κυρίου Μητσοτάκη. Αυτά είναι τα ερωτήματα. Ωραία. Αν μου επιτρέπετε να απαντήσω, διότι βλέπω ότι έχετε φασιστική διάθεση σήμερα το πρωί. Αφήστε δημοκρατικά να μιλήσει ο καθένας με τη σειρά του
Και όταν θα έρθει η δικιά σας στιγμή θα μιλήσετε. Ελάτε κύριε Λιβανέ, για να βάλουμε στην κύριο στραβέστη. Η δημοκρατία δεν χτίζεται με ανυπόστατες κατηγορίες και χειδαιότητες. Υπονομεύεται έτσι. Και εκφυλίζεται ο δημόσιος πολιτικός διάλογος. Και αυτό το κάνετε μέσα σε 15 μέρες για δεύτερη φορά. Το κάνετε με το σπίτι στα Λεγρενά, το κάνετε και τώρα. Διότι δεν έχετε να απαντήσετε τίποτα για την οικονομία, τίποτα για την υγεία του κόσμου, για το δημόσιο σύστημα υγείας. Αυτά είναι τα μεγάλα ερωτήματα. Να σας απαντήσει, κύριε Σκουρλέτη. Να σας απαντήσει. Υπεφεύγεται. Αντιπερισπασμό κάνει. Ελάτε, κύριε Λιβανέ. Κύριε Σκουρλέτη, παρακαλούμε πολύ. Ελάτε, κύριε Λιβανέ. Παρακαλώ. Λοιπόν, εγώ ρωτήθηκα για το θέμα της φολή-φολή και γι' αυτό απαντώ. Όταν ρωτηθώ για την οικονομία ή για την υγειονομική κατάσταση, θα απαντήσω και γι' αυτά. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό, θεωρώ ότι το μείζον είναι να έρθει να απολογηθεί η πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ γιατί δεν έκανε τίποτα. Αντιθέτως, προστάτευσε, άφησε, ενώ έσκασε το σκάνδαλο επί των ημερών της, άφησε την μετοχή να είναι να διαπραγματεύεται στο χρηματιστήριο, έτσι ώστε να δημιουργηθούν κέρδη από τους... Κύριε Λιβανέ μου, πέρα από αυτό... Αυτό είναι το μεγάλο θέμα. Βλέπετε τώρα, ότι υπάρχει θέμα συναλλαγής εδώ. Κάποιος τα πήρε. Από εκεί και πέρα. Αυτό, ναι, στην περίπτωση του κύριου Μπαλαούρα, θα το διερευνήσει η δικαιοσύνη, στην οποία και έχουμε απόλυτη εμπιστοσύνη. Και στο επίπεδο των άλλων αναφερομένων σε αυτά τα email, ναι, τα οποία είναι πράγματι απλά email και ως τέτοια θα πρέπει να τα βάλει στην έρευνά της η δικαιοσύνη, ναι, εάν υπάρξουν ενδείξεις τέτοιες που μπορεί να σταλεί αυτή η υπόθεση στη Βουλή, ναι, θα σταλεί η υπόθεση για τους υπουργούς ενώ στη Βουλή, για να την διαλευκάνουν τα κόμματα. Για πάμε γρήγορα και στον Δημήτρο. Ένα λεπτό, κύριε Λιβανέ. Όχι, ένα λεπτό. Γιατί σας παρακολουθούν οι δύο συνάδελφοι Λάς και είναι γλάστρες. Ένα λεπτό να κάνουμε από ένα σχόλιο. Και η επιδίωξη του ΣΥΡΙΖΑ να χυθεί άπλετο φως και όχι να κουκουλώσει. Ωραία, ωραία. Έλα, Δημήτρη. Γλάστρες με γκί, Άκη, τώρα που είναι και Χριστούγεννα. Λοιπόν. Λοιπόν, επειδή ακούω τον κύριο Λιβανό δύο φορές είπε ότι η προηγούμενη κυβέρνηση δεν έκανε τίποτα, να πούμε τι έχει βγάλει η δημοσιογραφική έρευνα. Στις αρχές του Μαΐου του 2018, ένα φαντ, το QCM, ανακοινώνει ότι κάτι τρέχει πολύ σοβαρό με την φολή-φολή. Αυτή την εταιρεία η οποία μανιπιουλάρει με αυτόν τον άθλιο και παράνομο τρόπο τις τιμές των μετοχών της, από το 2000 παρακαλώ. Όπου η ελληνική πολιτεία, τα κόμματα και οι ελεγκτικοί μηχανισμοί πετούσαν αϊτό κανονικά. Όπως πετάνε για όλες τις μεγάλες εταιρείες αϊτό που παρανομούν. Κανένας δεν τιμωρείται και κανένας δεν ελέγχεται σε αυτόν τον τόπο επί σειρά ετών. Λοιπόν, στις αρχές του Μαΐου, σας είπα το 2018, το Fund QCM λέει κάτι τρέχει εδώ. Αμέσως και συγκεκριμένα στις 7 Μαΐου του 2018, η Επιτροπή Κεφαλαιοαγοράς δίνει καλή τη φολή-φολή να αναθέσει σε διεθνή πλέον ελεγκτική εταιρεία τον επανέλεγχο των στοιχείων της του 2017. Η φολή-φολή ανταποκρίνεται και δίνει την εντολή στην PwC, την εταιρεία που διεξήγαγε την έρευνα, να ελέγξει τα στοιχεία της. Η PwC είναι αυτή η οποία τελικά ανακοινώνει και όλο αυτό το μέγα σκάνδαλο. Θυμίζω το επιχειρηματία της χρονιάς το 2015 για όλους αυτούς τους κυρίους εκεί. Ναι, σωστά. Που μιλούν, τον είχαν βγάλει επιχειρηματία της χρονιάς τον κύριο Κουτσολιούτσο και καθόταν και χαργετίζονταν μαζί του. Ο κύριος αυτός μανιπιουλάριζε τις τιμές όχι μόνο στην Ελλάδα, αλλά και στη θηγατρική του στην Κίνα. Ναι. Όπου είχε ιδρύσει εκεί καμιά τριανταριά εταιρείες και έκανε εικονικές πωλήσεις για να ανεβάζει τις πωλήσεις του. Θα αναρωτηθεί κανείς, ελεγκτικοί μηχανισμοί σε αυτόν τον τόπο δεν υπάρχουν? Ναι. Ο πολίτης είναι εντελώς αυτό είναι ένα ερώτημα. Το περιεχόμενο των mail όμως είναι ένα άλλο ερώτημα που αφορά σε πολιτική. Και να πω και κάτι άλλο για να απαντήσουμε σε όλους. Για να απαντάει και ο Νίκος ο Στέφος, Δημήτρη. Ναι, βεβαίως τελειώνω. Να μην το ψάξουμε. Η τελευταία γλάστρα. Βεβαίως, έλα Νίκο, δεν είναι έτσι τώρα. Όχι, εγώ το είπα, εγώ το χρεώστε. Επειδή το είπε ο Άκης. Εγώ αστείευτηκα, Νίκο μου, ελπίζω να ήταν καλό το χιούμορ. Ναι, επειδή ο Άκης αστείευτηκε, γι' αυτό και το είπα. Ένα δευτερόλεπτο και ολοκληρώνω, ζητώ συγγνώμη από τον Νίκο. Εγώ είμαι από αυτούς που λέω ότι η πολιτική πρέπει να υπόκειται σε πολύ αυστηρή λογοδοσία. Πάρα πολύ αυστηρή λογοδοσία, ακόμα και αν τους αδικούμε. Και μέρος της λογοδοσίας αυτής είμαστε και δημοσιογράφοι. Λέω λοιπόν, να ψαχτεί η φολή-φολή, φυσικά. Να ψαχτεί φίλο και φτερό να γίνει φολή-φολή. Αλλά όχι το mail του σεκιουριτά της φολή-φολή να είναι είδηση και να πρέπει να ψαχτεί και τα mail του κυρίου Φρουζή της Νοβάρτης, τα οποία είναι εκατοντάδες μέσα στη δικογραφία του FBI να είναι σκευωρία. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Για πάμε και στον Νίκο τον Στέφο. Και για τη δημοσιογραφία δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ελάτε, Νίκο. Μην τρελαθούμε. Νίκο.
Μια και αναφέρθηκε ο κύριος Φρουζής, τότε να πούμε, τότε να πούμε προκειμένου ότι ο κύριος Φρουζής δεν κλήθηκε ποτέ από την, ανακρίτρια. Δεν κλήθηκε ποτέ από την ανακρίτρια, που θα έπρεπε να είναι πρώτος και καλύτερος να κλήθει, έτσι. Αυτό τι σημαίνει? Αλλά πάμε στο θέμα το οποίο μας ενδιαφέρει. Ότι ο δημοσιογράφος δεν πρέπει να τα αναφέρει. Άλλο αυτό, εγώ είπα αυτό. Εγώ λέω γιατί δημοσιογραφική έρευνα, δεν είμαι δικαστής. Ναι, αλλά επειδή αναφέρθηκε στον κύριο Φρουζή, και εγώ θέτω το ερώτημα γιατί ο κύριος Φρουζής δεν έχει κληθεί από την ανακρίτρια. Νίκο, μην μιλήσουμε για το Φρουζή τώρα. Για τον Κουτσολιούτσο να μιλήσουμε. Ελάτε. Μα τι πράγμα είναι αυτό, ρε παιδί μου? Το θέμα είναι γιατί δεν μιλάμε για τον κύριο Φρουζή. Ελάτε. Άντε πάλι τα ίδια. Θα με αφήσει να μιλήσω ή να σηκωθώ να φύγω? Ελάτε. Δεν σε διέκοψα εγώ. Αυτό το κάνουν οι πολιτικοί. Ο ένας θα καλύψει τον άλλο. Το κάνουν κι εμείς. Έλα, Νίκο. Έλα, μην μη στεναχωριέσαι. Μίλα. Εγώ δεν στεναχωριέμαι καθόλου. Καθόλου δεν στεναχωριέμαι. Μίλα, ελεύθερα. Ευχαριστώ. Εκείνο το οποίο θέλω να πω είναι ότι το ότι υπάρχει ένα mail ή μάλλον αρκετά mail ανάμεσα στον υπεύθυνο ασφαλείας της Φωλή Φωλή με τον ιδιοκτήτη, τον ιδρυτή της Φωλή Φωλή, αυτό δεν σημαίνει ότι δεν πρέπει να απασχολήσει την δικαιοσύνη, δεν πρέπει να απασχολήσει ή δεν ενδιαφέρει, αν θέλει, την πολιτική σκηνή. Σαφώς και ενδιαφέρει. Τώρα, το πόσο είναι αξιόπιστα αυτά τα mail, αυτά θα τα διερευνήσει η δικαιοσύνη. Γίνεται όμως αναφορά σε αυτά τα mail, γίνεται αναφορά στη διάθεση ενός κονδυλίου, σε παρένθεση 80 χιλιάρικα προφανώς, για κάποιες ανάγκες των ανθρώπων τους, του ανθρώπου τους μάλλον. Ναι. Που θα είναι δίπλα τους, δίπλα στην εταιρεία, μέχρι να τελειώσουν όλα. Μετά τις αποκαλύψεις αυτές, βγαίνει ο κύριος Μπαλαούρας, τότε πρόεδρος της Επιτροπής Οικονομικών της Βουλής, και ουσιαστικά παραδέχεται τη συναλλαγή με τη συγκεκριμένη εταιρεία. Βέβαια, δηλώνει τα 80 χιλιάρικα. Πήγαν σε δωρεές. Ότι τα 80 χιλιάρικα δεν τα έβαλε στην τσέπη του, αλλά τα έδωσε, τα διέθεσε στο νοσοκομείο της Ηλίας, δηλαδή της εκλογικής του περιφέρειας. Τώρα, εάν εσείς βλέπετε, θεωρείτε ότι ακόμα και γι' αυτό το λόγο, τα 80 χιλιάρικα που φέρεται να διαθέτει η Φωλή ως αντάλλαγμα φέρεται για την ευνοϊκή της μεταχείριση, καταλήγουν στην εκλογική περιφέρεια του τότε Προέδρου της Επιτροπής Οικονομικών Υποθέσεων της Βουλής, εσείς το θεωρείτε κανονικό? Λοιπόν, το αφήνω αυτό στους τηλεφωνικούς. Να απαντήσουμε. Προβληματικό το θεωρούμε και να ελεγχθεί. Εσύ ως τι απαντάτε, Δημήτρη, το θεωρούμε και να ελεγχθεί. Λοιπόν. Εσύ ως τι απαντάτε, Δημήτρη, Παιδιά, πρέπει να κλείσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Θα το δούμε μετά τις γιορτές, ούτως ή άλλως θα πάει στη Βουλή η ιστορία αυτή από ό,τι φαίνεται. Καλημέρα και στον κύριο Λιβαντό και στον κύριο Σκουρλέτη και τον κύριο Χατζηνικόλα και τον κύριο Στέφο. Χρόνια πολλά, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.